εσύ. Λοιπόν, σήμερα είναι μια φανταστική μέρα. Και καλά. Δεν έχεις. Το βλέπω θα βρέξει. Και καλά. Δεν θα κάνω άλλες δηλώσεις, σε παρακαλώ, δεν με πληρώνεις. Ιάννα. Θέλω μήλο. Δεν έχω να πω τίποτα. Αυτό τι είναι. Αφού δεν έχω να πω τίποτα. Έλα. Σοκολάτα έχει. Μαρία. Η Μαρία τρώει. Εγώ θέλω τσόκολα. Καλά, άστο. Σαν τη μάνα μου και εσύ, δάκρυς του μήλου. Κυρία Κορκοβίλη. Μήλο στο φούρνο, μήλο στο ένα, μήλο στο άλλο, μήλο γλυκό, μήλο στο κατώ. Βίκυ. Ζέιν, λοιπόν Ζέιν. Τι άλλο θα έλεγε. Έλα ρε. Κάνεις να πέσω. Ναι, συγγνώμη. Μου την πέθανε οι παππούδες. Excuse me guys, can you have a good photograph? Ρε φίλε, με αυτούς τους αστυνομικούς σήμερα. Τους στείλω.